Στα δύο έχει μοιραστεί ο πολιτικός και ο τεχνικός κόσμος της περιοχής αναφορικά με την πορεία υλοποίησης της σιδηροδρομικής Εγνατίας και επακόλουθα του δυτικού σιδηροδρομικού άξονα. Η αντιπαράθεση που προηγήθηκε ύστερα από τη σύμβαση παραχώρησης της Ιόνιας Οδού που ψηφίστηκε από την Ολομέλεια της Βουλής αναφορικά με τα ανταγωνιστικά έργα του οδικού άξονα φαίνεται πως ήταν ένα μόνο επεισόδιο από αυτά που πρόκειται να ακολουθήσουν. Στην ημερίδα που πραγματοποιήθηκε τη Δευτέρα στην Ιγουμενίτσα, ο Διευθύνων Σύμβουλος του ΟΣΕ Διονύσης Χιώνης αναφέρθηκε εκτενώς στην πορεία υλοποίησης της σιδηροδρομικής Εγνατίας, αφήνοντας όμως πολλά κενά. Το μεγαλύτερο από αυτά σχετίζεται με τη χρηματοδότηση του έργου που χαρακτηρίστηκε από τον κύριο Χιώνη ως πιθανή και όχι ως βέβαιη από τη στιγμή που η σιδηροδρομική Εγνατία έχει ενταχθεί από το 2002 στα διευρωπαϊκά δίκτυα. Οι μελέτες βέβαια βρίσκονται σε εξέλιξη και αναμένεται να ολοκληρωθούν μέχρι το τέλος του έτους. Ωστόσο, η αναφορά του κυρίου Χιώνη για την πιθανή χρηματοδότηση δημιουργεί πλήθος ανασφαλιών. Άμεση ήταν η παρέμβαση του Τμήματος Υπήρου του Τεχνικού Επιμελητηρίου. Ο πρόεδρος του ΤΕΕ, Γιώργος Σταμουλάκης, τόνισε πως καμία δήλωση δεν θα πρέπει να δημιουργεί τετελεσμένα γεγονότα, είτε για την απαξίωση του έργου, είτε για τη μη ολοκλήρωσή του λόγω έλλειψης κονδυλίων. Το έργο αυτό είναι ένα έργο σημαντικό, είναι ένα έργο το οποίο δεν μπορούμε σε καμιά περίπτωση να αμφισβητήσουμε την αναπτυξιακή συμμετοχή του στην περιοχή μας αλλά και σε όλη την Ελλάδα. Το Τεχνικό Επιμελητήριο πάντοτε έχει εκφράσει με μια σειρά από παρεμβάσεις την αναγκαιότητα της κατασκευής αυτού του έργου. Είναι αταλάντευτη και σταθερή η θέση μας για την ολοκλήρωση όλων των μελιτών ώστε να μπορέσει αυτό το έργο να οριμάσει μέσα στα πλαίσια του 4ου κοινοτικού πλαισίου στήριξης για τη χρηματοδότησή τους. Και όταν λέμε σιδηροδρομική σύνδεση, εννοούμε και την σιδηροδρομική Εγνατία, αλλά επίσης και τον δυτικό σιδηροδρομικό άξονα. Στη τελική ανάλυση, εκείνο το οποίο θέλω να τονίσω, ότι δεν μπορούμε να μιλάμε ούτε για άρση των ανισοτήτων, ούτε για άρση των περιφερειακών, ούτε για την περίφημη περιφερειακή σύγκληση, αλλά ούτε και για σοβαρή ανάπτυξη στη χώρα μας, εάν στην περιοχή μας δεν κατασκευαστεί αυτό το έργο. Ταυτόχρονα δεν μπορούμε να αγνοήσουμε τη σπουδαιότητα αυτού του έργου, ούτε να τη συγκρίνουμε με κάποια άλλα έργα, προκειμένου να υπάρξει ένα ολοκληρωμένο σύστημα μεταφορών στην περιοχή μας. Σε γραπτή του δήλωση εντωμεταξύ, ο βουλευτής Αντώνης Φούσας χαιρετίζει την ανακοίνωση του Διευθύνοντος Συμβούλου του ΟΣΕ για την ολοκλήρωση των μελετών, προσθέτοντας πως καλό θα είναι όλοι μας, αντί να μεμψημυρούμε και να ομφαλοσκοπούμε για το πολύ σοβαρό αυτό θέμα, να στηρίζουμε την προσπάθεια και να διεκδικούμε τη συντομότερη αποπεράτωση του έργου. Το χειρότερο, καταλήγει ο κύριος Φούσας, είναι ότι οι αδικαιολόγητες διαμαρτυρίες προβάλλονται από εκείνους που έχουν τεράστια ευθύνη για τη μέχρι τώρα μεγάλη καθυστέρηση της σιδηροδρομικής σύνδεσης της Υπήρου.